Ξεκίνησα τη φωτογραφία, να ασχολούμαι με τη φωτογραφία στα 20 μου χρόνια. Προσωπικοί λόγοι με ανάγκασαν να μείνω μακριά της για 10-15 χρόνια περίπου. Επέστρεψα στη φωτογραφία με workshop, σεμινάρια σε διάφορες σχολές. Αγαπημένοι φωτογράφοι, Δωροθέα Λάγκ, Μπρεσόν, Μαν Ρέι και άλλοι πολλοί, αλλά εστιάζω στο έργο αυτόν γιατί με έχουν επηρεάσει ίσως περισσότερο. Το είδος της φωτογραφίας που μου αρέσει περισσότερο, αν υπήρχε, δεν ξέρω αν υπάρχει, είναι η ψυχολογική φωτογραφία. Μου αρέσει να εκφράζω τα συναισθήματά μου μέσα της φωτογραφίας. Είναι τρόπος εξωτερήκευσης όλων των συναισθημάτων μου, κρυφών, ίσως και φανερών στοιχείων του χαρακτήρα μου. Έχω ασχοληθεί με το make-up και τα special effects, τα οποία κάποια στιγμή αργότερα με βοήθησαν πάνω στη φωτογραφία. Άρχισα να δημιουργώ concept και πάνω σε αυτά μπορούσα να δουλέψω το σώμα και να βγάλω συναισθήματα ώστε να δείχνω περισσότερο με εικόνα αυτά που ένιωθα, βίωνα ή που ζούσα καθημερινά μέσω των κοινωνικών μηνυμάτων που έπαιρνα. Ασχολούμαι κυρίως με τη σουρεαλιστική φωτογραφία. Έχω βρει ένα ενδιαφέρον περισσότερο πάνω σε αυτό το κομμάτι της φωτογραφίας. Το τελευταίο διάστημα ασχολούμαι με τη σύνθεση της φωτογραφίας στο Photoshop, το οποίο αρχίζω να το βρίσκω ενδιαφέρον, αλλά είναι ακόμα νωρίς για να δηλώσω τη δουλειά μου. Γνωρίζω λίγα πράγματα και προσπαθώ πάνω σε αυτό το κομμάτι να το βελτιώσω και να κάνω συνθέσεις που μπορούν να με εκφράσουν. Πάντα η φωτογραφία για μένα είναι έκφραση, οπότε όταν καταφέρω και το υλοποιήσω, τότε μόνο είμαι ικανοποιημένη. Η Ελληνική Φωτογραφική Εταιρεία είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Δραστηριοποιείται στην Ελλάδα από το 1952 και έχει σκοπό την προώθηση της καλλιτεχνικής φωτογραφίας σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Είμαι μέλος της ΕΦΕ από το 2015. Μέσα στα workshop και τα μαθήματα, τα σεμινάρια που οργανώνει η Ελληνική Φωτογραφική Εταιρεία, φέτος οργανώσαμε κάτι διαφορετικό. Δημιουργήσαμε ένα νέο κύκλο φωτογράφησης, ο οποίος έχει σχέση με το body painting. Πάνω σε αυτό μου δόθηκε η ευκαιρία να αναδείξω τη δουλειά μου και τις γνώσεις μου πάνω στα special effects. Ένα βιβλίο μπορεί να με επηρεάσει στο να κάτσω να κάνω ολόκληρο project να φωτογραφίσω, αλλά στο τέλος αυτό που θέλω είναι οι φωτογραφίες μου να διαβάζονται. Οι περισσότερες από τις δουλειές μου είναι βασισμένες πάνω σε ένα κόνσεπτ το οποίο κυλάει μόνο του. Επιλέγω τα ρούχα, το βάψιμο, το χτένισμα και σχεδόν ότι μπορεί να επηρεάσει τη φωτογραφία. Δουλεύω πάνω σε κόνσεπτ προσωπικά δικά μου. Δεν επηρεάζομαι ιδιαίτερα από άλλους φωτογράφους, γιατί πάνω στη φωτογραφία αφήνω τα δικά μου συναισθήματα να λειτουργήσουν. Ρούχα, χτενίσματα, μαλλιά, όλα πάνω στο project τα θέλω δικά μου. Γι' αυτό πολλές φορές κάνω εγώ ίδια το μοντέλο, γιατί ακόμα και ένα βλέμμα μπορεί να μπορέσει να μου το προσφέρει ένα μοντέλο. Δεν έχει να κάνει με την ομορφιά του μοντέλου, έχει να κάνει με το συναίσθημα, έχει να κάνει με τη ματιά, έχει να κάνει με την κίνηση που μπορεί να μου προσφέρει.
και θα ήθελα να τα καταφέρω σε αυτό το τομέα, είναι η αστροφωτογραφία. Κάνω πολύ αργά βήματα, αλλά θέλω να είναι σταθερά και σίγουρα. Οπότε είναι κάτι που είμαι ακόμα είναι κάτι το οποίο είναι ακόμα πολύ νωρίς για να μιλήσω, αλλά σίγουρα θα προσπαθήσω.